Γεια σας, είμαι η Χαρά, είμαι γεωπόνος και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Σήμερα θα κάνουμε κάποιες δουλίτσες. Γρήγορο θα είναι, πιστεύω, το βίντεο, γιατί είναι κάποια πολύ συγκεκριμένα πράγματα που θέλω να κάνω, για τα οποία, αν δεν κάνω λάθος, σας είχα μιλήσει και στα προηγούμενα βίντεο, οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, για αρχή θα ξεκινήσουμε με το αδένιο, το οποίο σας είχα πει ότι πρέπει να το κόψουμε, γιατί κανονικά έπρεπε να έχει έτσι κι αλλιώς κοπεί. Αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να είναι τώρα η κατάλληλη περίοδος. Άμα δεν είναι, θα γίνει. Γιατί θα το κόψω, δεν πάει άλλο. Βλέπω ότι αρχίζει και βγάζει μια μικρή ανάπτυξη, αλλά θα προτιμούσα αυτή την ανάπτυξη να την δώσει πιο χαμηλά για να πάρει το κανονικό σχήμα που πρέπει να πάρει. Οπότε, με πολύ σύντομες διαδικασίες, ο χυμός του αδένιου είναι ερεθιστικός, οπότε δεν πρέπει να κουμπίσει ούτε δέρμα, μάτια, τίποτα, ούτε σκυλιά, γατιά, τίποτα, οπότε λίγο προσοχή σε αυτό. Θα πάω με αυτό το ύψος. Βλέπουμε ότι εδώ πέρα από πέρυσι έχει αυτή τη μικρή ανάπτυξη, η οποία όμως δεν μπορεί να αναπτυχθεί γιατί όλο πηγαίνει προς τα πάνω. Οπότε πιστεύω ότι τώρα θα καταφέρουμε να του δώσουμε έτσι ενέργεια για να απλώσει. Βλέπω εδώ πέρα, να το, εδώ πέρα, εδώ, να το, πετάει κι άλλο εδώ πέρα. Οπότε ας ελπίσουμε ότι ήταν μια πολύ καλή κίνηση και μια κίνηση που έπρεπε να γίνει. Και επίσης, κάτι τελείως άσχετο, εδώ πέρα το κασπό στην άκρη που δεν μπορείτε να το δείτε, δεν ξέρω καν αν θα μπορέσω να σας το δείξω σε φωτογραφία, είναι ένα αυγό χρύσοπα. Τα οποία τα αυγά χρύσοπα φαίνονται πάρα πολύ εύκολα, γιατί κυριολεκτικά είναι σε ένα νήμα και ορούνται στον αέρα, και τώρα το βλέπω εδώ πέρα. Κάποια στιγμή είχαμε έναν χρύσοπα εδώ πέρα μέσα, εξαφανίστηκε. Αλλά βλέπω ότι εδώ πέρα έχει ένα αυγό, δεν ξέρω αν είναι εντάξει το αυγό ή όχι, πάντως είναι ακόμα όρθιο. Αυτά. Στα πάρα πολύ γρήγορα να καθαρίσουμε λίγο την οξαλίδα. Αυτό είναι πάρα πολύ φυσιολογικό να ξέρετε, που χαλάνε τα φύλλα, όπως σε όλα τα φυτά χαλάνε τα φύλλα και έτσι πέφτουνε, απλά έτσι όπως το έχω αφήσει εγώ. Τώρα δεν θα μπορώ να τα ξεδιαλύνω. Βγαίνουν από μόνο τους εντωμεταξύ. Δηλαδή δεν χρειάζεται καν να πιέσετε, να τραβήξετε. Ό,τι είναι να βγει, βγαίνει. Χρειάζεται νερό, γι' αυτό είσαι έτσι. Και επίσης βγάζει εδώ πέρα και καινούργια φύλλα, αλλά βγάζει εδώ πέρα και ένα άνθος. Δεν έχω νερό τώρα, θα σου βάλω μετά. Μισό λεπτό. Και αυτό εδώ πέρα έχει σπάσει. Και αυτό εδώ έχει σπάσει. Και τώρα θα έχει χώρο να βγάλει και καινούρια. Τις λατρεύω τις οξαλίδες. Μακάρι να μπορούσα να βρω και άλλα είδη για μέσα στο σπίτι. Θα ήθελα πάρα πολύ. Και τώρα νομίζω πως θα φουντώσει σιγά σιγά σε λίγο καιρό και θα γίνει ακόμα πιο όμορφη. Θα προσέξω απλά μόνο μην βγάλει κάποια άκαρη, γιατί πέρυσι είχε λίγα, τα οποία φαινόντουσαν, δεν φαινόντουσαν επάνω σε αυτά τα μόβ εδώ πέρα τα φύλλα. Αλλά τη βλέπω ότι είναι μια χαρά. Οπότε λίγο νεράκι αργότερα και θα πάρει τα πάνω της. Λοιπόν, και τώρα η πιο σημαντική δουλειά που θα κάνουμε σήμερα
είναι οι σκυντάψεις. Θα σας πω ψέματα να σας πω ακριβώς ότι ξέρω τι συμβαίνει εδώ πέρα μέσα. Δεν ξέρω. Αυτό που ξέρω είναι ότι θα φύγει από εδώ. Γιατί, όπως σας είχα ξαναπεί, κάτι δεν πάει καθόλου καλά με το κασπό. Για αρχή αυτό το κασπό χάνει νερό, το οποίο δεν είναι επιθυμητό. Ακριβώς επειδή χάνει νερό, για κάποιο λόγο βλέπω άπειρα μυγάκια, ρε. Άπειρα. Λοιπόν, εδώ πέρα μέσα λοιπόν έχουν κάνει φωλιά φάγκας nuts. Κάποια στιγμή γεμίσαμε σε όλο το σπίτι, κάπως τα καταπολέμησα. Τώρα είναι πάνω στο μικρόφωνο. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα. Σας είχα πει ότι τα φάγκας nuts κανονικά δεν πηγαίνουν στο πον, κατά πιθανότητα. Αλλά όπως βλέπετε, επειδή υπήρχε πάρα πολύ υγρασία εδώ πέρα μέσα και επειδή μάλλον υπήρχε κάποιο σάπισμα το οποίο δεν πρόλαβα, τα τράβηξε και γεννήσαν εδώ πέρα μέσα. Τα φάγκας nuts κανονικά δεν χαλάνε τα φυτά, δηλαδή δεν τρέφονται από το φυτό. Αλλά αν βρίσκονται σε περιβάλλον το οποίο δεν είναι ευνοϊκό, τότε μπορεί να ξεκινήσουν και να τρέφονται από το φυτό. Θεωρώ λοιπόν ότι αυτό έχει γίνει εδώ πέρα μέσα, γι' αυτό οι καψεροί σκυντάψεις είναι χάλια. Οπότε, έχω εδώ πέρα φέρει καυτό νερό, γιατί κατευθείαν το πον θα πάει στο καυτό νερό. Θα προσπαθήσω να βγάλω το φυτό. Αυτό το φυτό βλέπουμε δεν τα πάει και πάρα πολύ καλά εδώ πέρα. Ίσως αναγκαστούμε... Πού να τα πάει καλά. Η ρίζα δεν λειτουργεί. Ίσως αναγκαστούμε να τα κόψουμε τα φυτά. Λοιπόν. Και τώρα θα γεμίσουμε μυγάκια. Οκ, λοιπόν, εδώ πέρα μέσα είναι γεμάτο νερό. Δεν ξέρω γιατί. Αλήθεια, δεν ξέρω γιατί. Υπάρχει σίγουρα σάπισμα γιατί το μυρίζω. Δεν μπορώ να καταλάβω τι έχει γίνει. Έσπασα μια ρίζα. Και είναι γεμάτο νερό. Δεν ξέρω γιατί. Δεν μπορώ να βρω... Τι βρήκα. Έχει όντως ρογμή. Πω. Παναγία μου. Λοιπόν. Τώρα.
Αυτό πώς είναι. Δεν νομίζω ότι υπάρχει σωτηρία. Ίσως εδώ υπάρχει σωτηρία. Πιστεύω. Ναι, πιστεύω ότι αυτό θα είναι εντάξει. Ναι, έχει και σημεία που προσπαθεί να πετάξει, θα βγάλει κι άλλο φύλλο, το βλέπω. Οπότε θα το κρατήσουμε. Τις σκυντάψεις θα τη βάλω στο κασπό που ήταν η Monstera Dansoni. Θα μπει εδώ. Πάλι σε πον. Όλα καθαρά. Πάλι σε πον. Είναι λίγο πιο μικρό αλλά δεν πειράζει. Να δω τι μπορώ να σώσω τώρα. Ναι, και αυτό θα το κρατήσουμε. Μια χαρά μου φαίνεται. Υπάρχουν κάποια ξερά σημεία στις μυτούλες, αλλά θεωρώ ότι θα είναι εντάξει. Πολύ απογοητευτικό όλο αυτό γενικά, να ξέρετε. Δεν ήταν πάρα πολύ καλή φάση. Αυτό εδώ πέρα δεν καταλαβαίνω τι γίνεται. Πολύ απογοητευτικό ήταν όλο αυτό. Και η πλάκα ποια είναι, ότι έχω επίσης ένα ακόμα ίδιο κασπό τέτοιο. Στο ίδιο κασπό, σε άλλο χρώμα, έχω την Tradescandia, την Purple Heart. Είναι μια χαρά. Δεν χάνει πουθενά νερό. Δεν μυρίζει τίποτα άσχημα. Είναι όλα κουμπλέ. Αυτό νομίζω ότι μπορεί να επανέλθει. Είναι πιο σκληρά τα φύλλα. Το καταλαβαίνεις ότι τα φύλλα είναι πιο έτσι, έχουν περισσότερη ζωή μέσα τους. Κάπως έτσι να το πω. Αυτό πετάει φύλλο. Θα το κρατήσουμε και φτάνει, είναι το μικρούλι. Εδώ τώρα το σκότωσα. Λοιπόν, εδώ τώρα έχει κάποια σαπίσματα στα φύλλα. Όχι, δεν μ' αρέσει. Όχι. Παρόλο που ήταν καλές οι ρίζες. Ναι, εντάξει, δεν μυρίζει τόσο ωραία. Οπότε όχι, θα το διώξουμε και αυτό. Είχε τα μεγάλα φύλλα αυτό. Λοιπόν, θα πάω πάρα πολύ γρήγορα. Να ρίξω λίγο νεράκι να καθαρίσω τα φύλλα από τη σκόνη και να ξεπλύνω λίγο. Και θα έρθω να το μεταφέρουμε σε πον. Λοιπόν, ξεκινάμε κανονικά. Πρέπει να φτιάξω πον. Θα τελειώσει. Δεν θα έχω την άλλη εβδομάδα. Θα κάνουμε άλλες μεταφυτεύσεις. Την άλλη εβδομάδα θα κάνουμε πολύ ωραίες μεταφυτεύσεις. Σας το λέω να το ξέρετε. Είμαι πολύ ενθουσιασμένη. Λοιπόν,
το μικρούλι θα το βάλουμε εδώ στην άκρη. Θεωρώ πως θα είναι εντάξει. Βάλουμε έτσι. Ωραία. Όχι, πιο πίσω το θέλω, πιο πίσω. Εκεί. Σε περίπτωση που αναρωτιέστε για το κασπό αυτό που είχα βάλει τη Monstera Dansoni και δεν ήμασταν σίγουροι μήπως έχει κάποια ασθένεια ή κάτι, το έχω απολυμάνει. Το έχω πλύνει και με καυτό νερό και με χλωρίνη, που γενικά δεν είμαι πολύ φαν της χλωρίνης, αλλά σε αυτές τις περιπτώσεις καταλαβαίνουμε. Γενικά τώρα την Άνοιξη θα έχουμε διάφορες δουλειές να κάνουμε, γιατί τα φυτά αναπτύσσονται την Άνοιξη. Όλα στο πάτωμα. Γιατί τα φυτά αναπτύσσονται την Άνοιξη, οπότε θα έχουμε διάφορα πράγματα. Έχουμε διάφορες μεταφυτεύσεις και πριν από λίγο έτρεξα να πάρω ένα δέμα, το οποίο έχει διάφορα πράγματα που είναι κασπό και άλλα που θα γίνουν κασπό για τις επόμενες μεταφυτεύσεις, γι' αυτό σας λέω ότι είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη. Άμα θέλετε να δείτε τα κασπό πριν το επόμενο βίντεο, τότε θα πρέπει να με ακολουθήσετε στο Instagram, θα τα δείξω εκεί πέρα και συνήθως τα δείχνω εκεί, να ξέρετε. Επίσης, για τυχόν απορίες θα ήθελα πάρα πολύ να μου στείλετε και στο Instagram ή ακόμα και εδώ πέρα από κάτω για το οτιδήποτε θέλετε. Τώρα, η σκηνητάψης έχει κάτσει ανάποδα, δεν ξέρω αν φαίνεται, αλλά φαίνονται οι κάτω πλευρές των φύλων της. Θα γυρίσει από μόνη της όταν πάει στην σταθερή της θέση. Ας ελπίσουμε ότι θα είναι εντάξει αυτή τη φορά. Δεν μπορώ να καταλάβω ότι πήγε στραβά. Πέρα ίσως από το ότι είχε αυτή τη ρογμή το κασπό και δεν ξέρω τι έπιανε αυτή τη μούχλα κτλ. Και όπως σας είπα και στο προηγούμενο βίντεο, τον βλέπω τον λεκέ στο πλακάκι, είναι μια ιδέα. Επίσης, ξέχασα να σας πω ότι κλείσαμε ένα χρόνο. Το κανάλι είναι επισήμως ενός χρόνου. Κάτι για το οποίο είμαι πάρα πολύ χαρούμενη και σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους σας για την βοήθειά σας και τη στήριξή σας και τα like σας και τα πάντα όλα. Ελπίζω και αργότερα στο μέλλον να μεγαλώσουμε ακόμα περισσότερο την παρέα μας, να γίνουμε πολλοί, να μπορούμε να μιλάμε για την αγάπη μας για τα φυτά χωρίς εμπόδια και χωρίς να κρίνουμε ο ένας τον άλλον. Και πραγματικά ελπίζω κάποια στιγμή μια μέρα να είμαστε τόσοι πολλοί ώστε πλέον να αισθανόμαστε άνετα μεταξύ μας και να έχουμε μια πολύ ωραία σχέση και να μιλάμε για φυτά συνέχεια και για τα πάντα. Να μου δείχνετε κι εσείς τις συλλογές σας, να με συμβουλεύετε όπως σας συμβουλεύω κι εγώ και να περνάμε πάρα πολύ όμορφα. Οπότε για όλα αυτά σας ευχαριστώ προς το παρόν και ελπίζω για τα καλύτερα.
Λοιπόν, νομίζω πως τελειώσαμε και από εδώ. Δεν θα το πιέσω άλλο το θέμα. Ας ελπίσουμε ότι όλα θα πάνε καλά και ότι δεν θα ξανασυμβεί ό,τι συνέβη. Σε περίπτωση που ξανασυμβεί ό,τι συνέβη, τότε θα πεταχτεί πάλι όλο και θα είναι ένα φιλτρο που θα ξαναπάρω από την αρχή. Σε περίπτωση που αναρωτιέστε, είναι μια απλή σκυντάψης πίκτους αργυραίους. Αυτό. Αν θα την ήθελα στη συλλογή, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το φυτό, έχει πάρα πολύ ωραία σχέδια και νομίζω θα τα πάει πάρα πολύ καλά. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Σας είπα, θα είναι έτσι λίγο πιο γρήγορες οι δουλίτσες μας σήμερα. Ελπίζω, αυτό θα είναι εντάξει, ελπίζω πως αυτά θα είναι επίσης εντάξει και θα πάνε όλα καλά. Οπότε σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα. Να προσμονείτε το επόμενο βίντεο, το οποίο πιστεύω θα είναι πάρα πολύ ωραίο, θα έχουμε πάρα πολύ ωραίες μεταφυτεύσεις. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την υποστήριξη αυτόν τον έναν χρόνο. Αν θέλετε πραγματικά να στηρίξετε το κανάλι, σας προτείνω να στείλετε τα βίντεο στους φίλους σας που ξέρετε ότι τους αρέσουν τα φυτά και επίσης να με ακολουθήσετε και στο Instagram, να κάνετε follow λοιπόν, like και subscribe για περισσότερο περιεχόμενο. Είμαι η Χαρά και θα σας δώσω το επόμενο βίντεο. Γεια σας!